Εδώ είναι ο Δημήτρης, θα κάνουμε Knuspa challenge. Καλό. Καλώς ορίσατε στη τρίτη Knuspa. Βλέπουμε εδώ τον Πέτρο. Θα το σουτάρει. Δεν έπρεπε να... Πού έτυχες? Εκεί στο γάμο κοντά. Oh my lord, το έτυχε. 1-0 ο Πέτρος. Όπως βλέπετε εδώ είναι χαρούμενος. Με τον Πέτρο είμαστε μαζί στην ίδια τάξη. Δεν τον έχετε δει σε βίντεο βέβαια. Ναι. Κάμερες εφημερίδες. Κοιτάξτε λοιπόν ο Πέτρος. Από εκεί νομίζω δεν μέτρα. Για να δω από πού. Να δει και ο κόσμος. Εκεί. Πού ακριβώς? Εδώ? Ναι, εδώ. Από εκεί δεν μετράει. Πρέπει να το τύχει στο πάνω εδώ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, εντάξει. Τον Πέτρο θα τον έχετε δει σε ένα βίντεο του Κυριάκου Φούντα. Είναι σβησμένο το κανάλι βέβαια. Δηλαδή βαράνε κουδούνια και έτσι. Αυτά. Τώρα οι 15 σβουρείς γύρω από την μπάλα. Και όποιος θα τύχει το δοκάρι. Δεν το πιστεύει ο Πέτρος. Παίρνει τώρα ο Πέτρος. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ναι, και 15. Βλέπεις κάτι? Το πέτυχε! Ο Πέτρος ασχίζει 15 σφούρες. Ακόμα είμαι ζαλισμένος. Δεν το πιστεύω πως έτυχα το δοκάρι. Δηλαδή απίστευτο. Σε πόσες σφαίρες είσαι? Συνεχίζει τις σφούρες. Ζαλισμένος. Έχεις χάνει ήδη 10. Η τελευταία. Πω. Κουνιέται όλη η γη. Έτσι όπως είχε πει ο Σπύρος. 1-0 βέβαια για μένα που έβαλα το δοκάρι. Τώρα 15 σφούρες και πρέπει να βάλεις γκολ. Βλάκα, εντάξει, ηρέμεις, οκ, chill. Οι 15 σφούρες γύρω από την μπάλα, sorry λίγο. 15 σφούρες και μετά προσπαθείς να τύχεις το δοκάρι.
Όχι, 2-1. Λοιπόν, τώρα βλέπετε τον Πέτρο στο τέρμα. Εγώ θα φορέσω τη ζακέτα μου για σουτάρω. Είμαστε ήδη 2-1. Ο Πέτρος έβαλε πριν την κολάρα. Και τώρα συνεχίζουμε λοιπόν.